Εδώ, αγαπητοί φίλοι, ακούτε το Olympia Web Radio, το ζωντανό ραδιόφωνο από την Ηλία. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την ξεχωριστή τιμή να έχουμε εδώ στο στούντιο τον Νικόλα τον Μπίστολα, ο οποίος ασχολείται με ένα άκρως ενδιαφέρον θέμα, αφορά μάλλον άπαντες, γιατί λίγο ως πολύ όλοι έχουμε ένα αγρόκτημα, όλοι περιμένουμε μια επιδότηση και ο Νικόλας ο Μπίστολας είναι ειδικός σε αυτά, προκειμένου να ανοίξουμε μαζί μια επικοινωνία που θα την κρατήσουμε, πιστεύω, για πολύ καιρό, γιατί είναι πάρα πολλά τα πράγματα γύρω από το θέμα των επιδοτήσεων. Λοιπόν, καταρχάς, σε καλωσορίζω, Νικόλα, στην εκπομπή μου εδώ, η οποία θα ανεβεί στο Ηλία.net και στο Agro 24/7, προκειμένου εμείς να ενημερώσουμε τους ακροατές μας με τις πολύτιμες πληροφορίες που θα μας μεταφέρεις. Λοιπόν, καλώς όρισες. Καλημέρα, κύριε Μαρκόπουλε, ευχαριστώ που με κάλεσατε στην εκπομπή σας. Ευελπιστώ να αναδειχτούν κάποια προβλήματα για κάποια θέματα τα οποία απασχολούν την πλειοψηφία των αγροτών στις μέρες μας, ένεκα και των πληρωμών που έγιναν πριν τις ημέρες του Πάσχα. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε και πάλι. Και επειδή το βάλω στο θέμα μόνος σου, οι πληρωμές πριν το Πάσχα, άλλα περίμεναν οι παραγωγοί, άλλα είδαν. Βλέπουμε διάφορα πινακάκια που βγαίνουν σε ειδικές σελίδες που ασχολούνται με τα αγροτικά, όπου βλέπουμε μια σειρά από προϊόντα να έχουν μια αρκετά μειωμένη πληρωμή. Τι ακριβώς έχει γίνει αυτό και γιατί οι αγρότες είδανε στο βιβλιάριό τους 50, 30, 40% μείον από ό,τι περίμεναν? Έτσι ακριβώς είναι. Να πούμε βέβαια ότι είναι η πρώτη χρονιά φέτος που πληρώθηκαν τα eco-sims. Ήταν μια νέα διαδικασία και για τους αγρότες και για τις πύλες που έκαναν τις αιτήσεις του ΩΣΔΕ. Ήταν μια νέα διαδικασία. Υπήρξαν κάποιες αναφορές, είχαν βγει στα ΦΕΚ οι τιμές οι οποίες έπρεπε να δίνονται αναδραστηριότητα, γιατί τα eco-sims έχουν να κάνουν με τη δραστηριότητα και τις ενέργειες που κάνει κάθε παραγωγός στην καλλιέργειά του και με βάση αυτά πληρώνεται. Υπήρχε κάποια τιμολόγηση, θα το έλεγα έτσι, για τις δραστηριότητες αυτές. Παρόλα τα αυτά, όπως φάνηκε εκ των υστέρων, δεν φτάσαν τα χρήματα για να πληρωθούν τιματικά για κάθε δραστηριότητα τα ποσά αυτά. Σε κάποιες περιπτώσεις ήταν κάτω από τα 50%, δηλαδή ενδεικτικά να σας αναφέρω ότι στα βιολογικά, π.χ. στις ελιές που υπήρξε η προσπάθεια να δοθούν βιολογικά μέσω των eco-sims στα 50-60 ευρώ, πληρώθηκαν κάτω από 30, περίπου εκεί στα 30 ευρώ, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να διαχειριστεί ο παραγωγός τα ποσά τα οποία έλαβε σε σχέση με τις ανάγκες που είχε για να ασκήσει τη δραστηριότητά του. Δηλαδή έπρεπε ο παραγωγός να κάνει κάτι παραπάνω που δεν το έκανε, γι' αυτό υπήρξαν αυτές τις περικοπές? Προφανώς, δηλαδή πλέον μπαίνουμε σε μια λογική όπου για να πάρει και να ενισχύσει το εισόδημά του ο παραγωγός πρέπει να κάνει κάποιες δραστηριότητες, είτε π.χ. να μπει στα βιολογικά, είτε να κάνει διαχείριση του δάκου μέσα από δακοπαγίδες, ας πούμε, είτε να μπορεί να κάνει επίσπορες καλλιέργειες εντός των αγροτεμαχίων για να μπορεί να υπάρχει χλωρά λίπανση, όπως λέμε, για να βοηθούν τα αγροτεμάχια, και όλα αυτά σε ένα περιβαλλοντικό πλαίσιο το οποίο είναι σύμφωνο με τις επιταγές της νέας ΚΑΠ. Δηλαδή η νέα ΚΑΠ προάγει την οικολογική συνείδηση και την οικολογική καλλιέργεια, να το πούμε έτσι, να γίνει κατανοητό στον κόσμο, και με βάση αυτά θα πρέπει πλέον να κινείται ο παραγωγός αν θέλει να πάρει το κάτι παραπάνω από αυτά που έπαιρνε όλα αυτά τα χρόνια. Να γίνουμε λίγο εδώ σε ένα τομέα λίγο πιο διευκρινιστική. Στα κινητά μας, σε πολλούς βγαίνει και μια εφαρμογή που σου λέει κατέβασε καλλιεργητικό σχέδιο. Μάλιστα, σε κουβέντες που είχαμε κάνει με κάποιους ειδικούς από τα ΚΙΔ που κάνουν τις αιτήσεις σε αγρότες, μας λέγανε, δεν ξέρω κατά πόσο θα εφαρμοστεί ή όχι, ότι από εδώ και πέρα ακόμα θα κάνουμε και μια σαν online σύνδεση με τον ΟΠΕΚΕΠ, προφανώς, προκειμένου να το αποστέλνουμε τι λιπάσματα ρίξαμε, τι φάρμακα χρησιμοποιήσαμε. Δηλαδή πάμε σε μια τέτοια συστηματική καλλιέργεια, δηλαδή θα υπάρχει μια άμεση... Σωστά. Και όλα αυτά, κύριε Μαρκόπουλε, είναι θεμιτά. Αρκεί να υπάρχει ένα πληροφοριακό σύστημα που να μπορεί να τα στηρίζει όλα αυτά, έτσι. Δηλαδή
είναι αδιανόητο π.χ. να υπάρχει βιολογικός καλλιεργητής και ταυτόχρονα να κόβει λιπάσματα συμβατικά ή να ψεκάζει με συμβατικά σκευάσματα. Θα πρέπει να υπάρχει ένας έλεγχος, αλλά ξαναλέω ότι θα πρέπει να υπάρχει ένα πληροφοριακό σύστημα που να μπορεί να τα υποστηρίζει όλα αυτά. Και εκεί θεωρώ ότι υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα και αποκλίσεις και για τις πληρωμές των αγροτών και για τις συμβουλές που πρέπει να δώσουν και εμείς οι μελετητές, ας πούμε, στους παραγωγούς. Σε πρώτη φάση όμως, δηλαδή, να πούμε τα βασικά χαρακτηριστικά της πληρωμής αυτής για φέτος ήταν ότι μειώθηκε η βασική ενίσχυση, υπήρξε ένα πλαίσιο στήριξης όπως ήταν η αναδιανεμητική ενίσχυση, που δοθήκαν κάποια χρήματα επιπλέον για να στηρίξουν το εισόδημα των αγροτών. Βέβαια εκεί υπήρχαν αποκλίσεις, δηλαδή παραγωγοί οι οποίοι είχαν λίγο παραπάνω καλλιέργειες από αυτά τα επιτρεπτά που έλεγε η αναδιανεμητική, δεν πληρώθηκαν καθόλου. Δηλαδή υπήρξε το φαινόμενο που με λιγότερα στρέμματα πήραν πολύ παραπάνω χρήματα από κάποιον που είχε πολλά παραπάνω στρέμματα για καλλιέργεια, όπως και για ζωικό κεφάλαιο. Και στα οικοσύμψη αυτό που προείπαμε είναι ότι πρέπει να ενημερώνεται ο παραγωγός, να δει τι μπορεί να κάνει και πώς μπορεί να ενισχύσει και πάλι, λέω, το εισόδημά του. Τώρα εσείς είστε τεχνοκράτες και δεν ξέρω αν πρέπει να μπούμε σε θέματα και που άπτονται και της πολιτικής κατάστασης. Η κυβέρνηση μπήκε σε μια φάση όπου με τον ΟΠΚΠ προχώρησε σε μια, ας το πούμε, καθάριση. Κάποιες αλλαγές έγιναν, δεν ξέρω κατά πόσο βαθιές ή ελαφριές ήταν αυτές, αλλά ήρθε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και με τη Γενική Διεύθυνση της αντίστοιχης αγροτικής ανάπτυξης επέβαλε μια επιτήρηση στον ΟΠΚΠ. Είναι πρόσφατο το γεγονός. Μάλιστα ο κ. Υπουργός, ο κ. Αβιανάκης, καθησύχασε προχθές από την Κρήτη και είπε δεν υπάρχει κίνδυνος. Όμως έσπευσε να πει ότι φέτος δεν θα υπάρξουν προκαταβολές της βασικής ενίσχυσης. Σε ποια φάση τώρα βρισκόμαστε με τον ΟΠΚΠ? Μάλιστα είπε ότι αυτή η διαδικασία ξεκινάει με κάποιες περιπτώσεις κακές, μάλλον από το 2016. Υπάρχει κάποιος κίνδυνος ορατός? Πρέπει να ανησυχούν οι παραγωγοί? Δεν πρέπει να ανησυχούν? Καταρχήν να σας πω, όσο αφορά το τεχνοκρατικό κομμάτι που αναφέρατε, εμείς είμαστε με τους παραγωγούς. Και αυτό είναι το σημαντικό. Προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Τώρα από εκεί και πέρα, όσο αφορά τη λειτουργία και το πλαίσιο λειτουργίας όλων αυτών των επιδοτήσεων, το πώς δίνονται, το πώς γίνεται ο έλεγχος και όλο αυτό όλη αυτή η διαδικασία, ναι, ισχύει ότι υπήρξε επέμβαση δάχτυλος από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να μπούμε σε μια επιτήρηση, από ό,τι διαβάζουμε, επί 12 μήνου, για να δούνε το πλαίσιο που γίνονται οι ελέγχοι και πώς γίνεται η κατανομή των επιδοτήσεων και πώς αυτές δίνονται στους παραγωγούς. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να επηρεάσει σε βασικά χαρακτηριστικά, σε βασικά στοιχεία την επιδότηση των παραγωγών, αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει και οι παραγωγοί να είναι πιο επιμελείς, θα έλεγα, με τις δηλώσεις τους και πώς αιτούνται ουσιαστικά να πάρουν αυτή την επιδότηση που παίρνανε. Έχουμε μπει στην ψηφιακή εφαρμογή. Όλα αυτά συσχετίζονται και συνδέονται μεταξύ τους, δηλαδή οτιδήποτε αναφέρατε το σχέδιο διαχείρισης μέσω μιας εφαρμογής που έχετε στο κινητό σας. Όλα αυτά θα μπορούν να δίνονται σαν πληροφορίες στον ΟΠΚΠ και να γίνεται καλύτερη κατανομή και των επιδοτήσεων. Δηλαδή βρίσκουμε θετικό καταρχήν ότι από τα 33 εκοσύμ στα οποία είχαν αναφερθεί, ότι γίνεται μια προσπάθεια να γίνει αναπροσαρμογή και να μειωθούν, γιατί υπάρχουν εκοσύμ τα οποία δεν λειτουργούν στο δικό μας καλλιεργητικό υπόβαθρο, δηλαδή δεν ασκούνται από τους παραγωγούς για να μπορέσουν να πάρουν αυτές τις επιδοτήσεις. Από εκεί και πέρα υπήρξε και κάποιο πρόστιμο που επιβλήθηκε στον ΟΠΚΠ. Δεν θεωρώ ότι θα έχει άμεση επίπτωση στα ποσά των επιδοτήσεων, γιατί αυτά είναι δεσμεύσεις της Ελλάδας και θα πρέπει να κρατηθούν σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Έτσι. Οπότε πάμε, αν δεν έχεις αντίρρηση κύριε Μπίστολα, να δούμε τα χρηστικά τώρα των επιδοτήσεων. Ήδη είμαστε στο μήνα Μάιο, όπου ουσιαστικά ανοίγει το πρόγραμμα προκειμένου οι παραγωγοί να πάνε στα αρμόδια γραφεία να κάνουν τις αιτήσεις τους.
Φέτος έχουμε κάποια σημαντική αλλαγή επ' αυτού ή ακολουθούμε την πεπατημένη του πέρυσι και του πρόπερσι? Σημαντική αλλαγή δεν θα έχουμε. Ευελπιστώ να... Καταρχήν, το σύστημα υποτίθεται ότι θα άνοιγε από 1η Απριλίου, ακόμα δεν είναι. Δηλαδή, αν πάει κάποιος σε ένα ΚΙΔ να κάνει την αίτησή του, δεν μπορεί να του δώσουν αυτή τη δυνατότητα τα κέντρα υποδοχής των δηλώσεων. Είμαστε εν αναμονή, θα περιμένουμε λίγο να δούμε πώς πάει η διαδικασία. Θα κινηθούμε σε ένα πλαίσιο όπως ήταν το περσινό. Βέβαια, πλέον με την εμπειρία που υπάρχει στα EcoSIMs, θεωρούμε ότι πληρωμές των EcoSIMs θα γίνουν και νωρίτερα, δηλαδή θα γίνουν κοντά με τη βασική προς το τέλος του χρόνου, και είναι πολύ σημαντικό αυτό για να μπορεί και ο παραγωγός να διαχειριστεί τα χρήματα τα οποία θα πάρει προς όφελος της παραγωγής του, έτσι. Τώρα φτάσαμε σχεδόν Μάιος του 2024 για να πληρωθούν EcoSIMs του 2023. Είναι μεγάλο το διάστημα, δηλαδή το βασικό είναι να υπάρχει και μια χρηστικότητα των επιδοτήσεων, δηλαδή να τα παίρνει ο παραγωγός τη στιγμή που τα χρειάζεται. Τις επιδοτήσεις, αυτά τα χρήματα να τα παίρνει τη στιγμή που τα χρειάζεται. Να μην τα παίρνει 1 και 1,5 χρόνο μετά. Υπάρχουν κάποια αστερίσκοι οι οποίοι καλά κρατούν εδώ και χρόνια. Ένα είναι οι δασικοί χάρτες, όπου ναι, μεν οι παραγωγοί έχουν πάρει μια παράταση. Τι γίνεται από αυτού, και ένα μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει και θα υπάρξει μάλλον και φέτος είναι με τα βοσκοτόπια, όπου καλούνται οι κτηνοτρόφοι να δηλώσουν βοσκοτόπια και σε άλλη περιοχή πέραν και του νομού Ηλίας ακόμα. Ναι. Αυτός είναι ένας τρόπος για να μπορεί να γίνει η κατανομή των επιδοτήσεων. Γιατί με βάση το ζωικό κεφάλαιο που υπάρχει εδώ, ας πούμε, στην περιοχή μας, θα έπρεπε να έχει μπει σε ένα πλαίσιο βοσκοτοπικό η απανταχού δημόσια έκταση που υπάρχει. Ναι. Οπότε, για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτό το σκόπελο, χρησιμοποιούνται και από γειτονικά μέρη για να μπορέσουν να πληρωθούν. Γιατί όλα αυτά γίνονται σε ένα πλαίσιο ψηφιακής διαχείρισης, έτσι. Υπάρχουν κάποιες μικροαποκλήσεις με την πρακτικότητα. Όσο αφορά το άλλο θέμα που με ρωτήσατε για τους δασικούς χάρτες, υπάρχουν κάποια προβλήματα όσο αφορά τη γνώση του τι είναι δασικό και μη δασικό πλέον. Δηλαδή, τι εννοώ? Υπάρχουν παραγωγοί αυτή τη στιγμή που θεωρούν ότι ξεπεράσαμε την διαδικασία των δασικών χαρτών και ότι οι εκτάσεις τους είναι, τις καλλιεργούν κανονικά και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και όλα αυτά. Όμως δεν είναι έτσι. Το αγροτεμάχιο τους μπορεί να είναι δασικό, να μην το γνωρίζουν ή να το απεμπολίσαν όταν έπρεπε να κάνουν τις διαδικασίες κατοχύρωσης της έκτασής τους, δεν προβήκανε σε κάποια ένσταση, σε κάποια διαδικασία εξαγοράς, και με αποτέλεσμα να υπάρξει πρόβλημα σε μελλοντικό στάδιο, πέραν της παραγωγής, όταν θα πάνε να μεταβάσουν ενδεχομένως τα παιδιά τους, τότε θα φανεί ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Μάλιστα. Ένα άλλο θέμα που θα θέλαμε να δούμε μαζί είναι το θέμα των ενοικιαστηρίων. Κάθε αγροτεμάχιο έχει ένα κωδικό, όπως το λέμε, ATAC. Σωστά. Μπράβο. Κατά πόσο έχουν αλλάξει τα πράγματα φέτος με τα ενοικιαστήρια και κατά πόσο τέλος πάντων είναι οριστική η εφαρμογή του ATAC, γιατί σε πολλές περιπτώσεις βλέπουμε γράφουν 000 αντί για ATAC. Ναι, ισχύει αυτό. Βέβαια, εμείς είμαστε υπέρμαχοι της διαδικασίας αυτής εδώ και αρκετά χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι κανένας υπουργός δεν πήρε πάνω του αυτό το κομμάτι με τα ATAC. Δηλαδή δεν μπήκε μπροστά να πει ότι τέρμα, το ATAC είναι πολύ σημαντικό, είναι η ταυτότητα του ακινήτου και θα πρέπει με την ταυτότητα του ακινήτου και χωρίς παρεκκλήσεις από την πραγματικότητα να δηλώνεται αυτό και στο ΩΣΔΕ. Έτσι μόνο θα μπορέσουμε να είμαστε δίκαιοι και στο πώς γίνεται η κατανομή των επιδοτήσεων και να μην υπάρχει το αίσθημα αδικίας των παραγωγών ότι κάποιος, ο άλλος με λιγότερα στρέμματα παίρνει παραπάνω χρήματα από μένα και γιατί και πώς, και μπαίνουμε σε αυτή τη λογική. Φέτος πλέον όλα τα ηλεκτρονικά μισοτήρια χρειάζονται ATAC χωρίς παρεκκλήσεις από τις εκτάσεις, και σιγά σιγά ολοκληρώνονται τα χειρόγραφα, δηλαδή αυτά που είχαν γίνει στο παρελθόν, επειδή λήγουνε θα πρέπει να ανανεωθούν με ηλεκτρονικά. Άρα
ουσιαστικά ελαχιστοποιείται ο αριθμός των χειρόγραφων νοικιαστηρίων που δεν γράφουν ατάκ. Ένα μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει ειδικά στα ορεινά και μειονά χωριά είναι αυτό που έχει να κάνει με την κληρονομικότητα. Και εξού αυτού δεν υπάρχει και κτηματολόγιο. Εκεί θα χαθούν επιδοτήσεις ή θα καλυφθεί το θέμα όπως και πέρυσι και πρόπερσι? Κοιτάξτε να δείτε, το σύστημα δίνει μια δυνατότητα να δηλωθεί έκταση με βάση ότι αναμένεται κάποιο κληρονομικό δικαίωμα επί της ιδιοκτησίας του ακινήτου, αλλά πρέπει κάποια στιγμή και ο παραγωγός δηλαδή να ενδιαφερθεί εντατικά για να λύσει, γιατί η κληρονομιά δεν σημαίνει ότι σου ανήκει κάτι, πρέπει να λυθούν κάποια θέματα. Ναι. Άσχετα με το αίσθημα εμπιστοσύνης που υπάρχει μεταξύ των κληρονομικών δικαιωμάτων και όλα αυτά, το συμβόλαιο είναι συμβόλαιο, έτσι σε κάθε περίπτωση. Σωστά. Λοιπόν, και επειδή είπαμε και πριν ότι είσαστε και εσείς με τον παραγωγό και καλά κάνατε, και εμείς με τον παραγωγό είμαστε, ένα μεγάλο θέμα που ταλαιπωρεί τους παραγωγούς και δεν έχει κάνει με αυτούς είναι το ΕΛΓΑ. Ο ΕΛΓΑ έχει πολλούς αστερίσκους. Μάλιστα με την κλιματική αλλαγή, η κλιματική κρίση, όπως θέλετε να την πούμε, προκειμένου να συνοηθούμε, έχουμε καλλιέργειες οι οποίες παθαίνουν ζημιές και ο ΕΛΓΑ δεν καλύπτει την παραγωγή επειδή είναι πριν την ανθοφορία. Με την ανθοφορία, τι πρέπει να γίνει με αυτόν τον οργανισμό προκειμένου να είναι και ο οργανισμός και ασφαλιστικός οργανισμός, αλλά και να μην βάλει και ο αγρότης πιο πολύ το χέρι στην τσέπη, γιατί παραπληρώνει από τις επιδοτήσεις που του ανήκουν. Πολύ σημαντικό, κύριε Μαρκόπουλε, που αναφέρετε αυτό. Ο ΕΛΓΑ πρέπει να είναι φίλος του παραγωγού και όχι εχθρός του, και πολλές φορές διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν αδικίες έναντι των παραγωγών. Ο κανονισμός του ΕΛΓΑ είναι πεπαλαιωμένος, πρέπει να αλλάξει, πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία ψηφιακής εφαρμογής. Να σας πω ότι οι καλλιέργειες είναι ένα δυναμικό σχήμα, δηλαδή το τι θα καλλιεργήσετε θα το πάρετε απόφαση αναλόγως στην τιμή, αναλόγως στην τιμή του προϊόντος, αναλόγως στις καιρικές συνθήκες, το πότε θα καλλιεργήσετε, τι θα βάλετε. Άρα δεν μπορεί να μπούμε σε μια διαδικασία π.χ. της επίσημης καλλιέργειας να τη στέλνουμε με email, να παίρνουμε τηλέφωνο στον ΕΛΓΑ και να λέμε εγώ έβαλα αυτή την καλλιέργεια, παρακαλώ ασφαλίστε τι μου. Θα μπορούσε να υπάρχει ένα ψηφιακό σύστημα, κάθε παραγωγός να αποφασίζει ό,τι ώρα θέλει, να καλλιεργεί αυτό που θέλει και να είναι κατοχυρωμένος έναντι των φυσικών και καιρικών συνθήκων. Από εκεί και πέρα, ένα άλλο παράδειγμα να σας πω, κύριε Μαρκόπουλε, έχουμε με τα ζώα, δηλαδή υπάρχει οι κτηνοτρόφοι που είναι στις ορεινές περιοχές, αντιμετωπίζουν το πρόβλημα να τρώει το ζωικό κεφάλαιο κάποιο ζώο. Ο κανονισμός του ΕΛΓΑ σου λέει ότι πρέπει να υπάρχουν μέχρι 4, να μαζευτούν 4 ζώα, 4 προβατίνες παραδείγματος χάρη, και όταν αυτές μαζευτούν να καλέσουμε τον κτηνίατρο πάνω να πιστοποιήσει και να πάρει την αποζημίωσή του. Αυτό δεν είναι εφικτό να γίνει, γιατί ένα ζώο που μπορεί να ψοφήσει πριν μια εβδομάδα δεν μπορεί να μένει στην κτηνοτροφική εκμετάλλευση του παραγωγού, να περιμένει ο παραγωγός να γίνουν 4 τα ζώα. Και καταλαβαίνετε ότι για λόγους ύψης υπάρχουν θέματα υγιεινής, έτσι, και βασικά θέματα. Θα πρέπει αυτά λίγο να διαμορφωθούν προς όφελος των παραγωγών. Δεν θεωρούμε ότι υπάρχουν μεγάλες αποκλίσεις. Συμφωνούμε βέβαια όλοι ότι υπάρχει η κλιματική αλλαγή και ένα πλαίσιο διαταραχής των καιρικών συνθήκων. Αλλά από εκεί και πέρα ο ΕΛΓΑ πρέπει να είναι, όπως προείπα, σύμμαχος με τον αγρότη και να αποζημιώνει σωστά. Γιατί μπορεί να μείνει κάποιο χρόνο ξεκρέμαστος ο παραγωγός. Και αν μείνει ένα χρονικό διάστημα κέριο για αυτόν, για την παραγωγή του, ξεκρέμαστος, θα υπάρχει θέμα. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή έχουμε πολλά ζητήματα να θέσουμε, νέα προγράμματα, νέοι αγρότες, θα τα πούμε και σε μια ακόμα εκπομπή, Βεβαίως, γιατί δεν προλαβαίνουμε να τα πούμε όλα. Λοιπόν, όμως, άφησα για το τέλος την παρουσίασή σου. Λοιπόν, ποιος είσαι, πού μπορούν να σε βρουν, τι κάνεις, πώς μπορείς να φανείς χρήσιμος στους παραγωγούς. Εμείς έχουμε την εταιρεία AgroTax, Βίστολας Όμικρον Ε. Είμαστε στη Μανολοπούλου 46, ασχολούμαστε με πυροτούμενα. Ακριβώς. Απασχολούμαστε με μελέτες περιβαλλοντικές, οικονομοτεχνικές, και είμαστε φυσικά πύλη υποδοχής των δηλώσεων των αγροτών.
προσπαθούμε και εμείς όσο μπορούμε να ενημερώσουμε τους πελάτες μας για να μπορέσουν να πάρουν ή να μπουν σε κάποιο σχέδιο, δηλαδή να οργανώσουμε την εκμετάλλευσή τους προς όφελός τους. Πλέον και μέσω ίντερνετ ο παραγωγός μπορεί να ενημερώνεται για το τι προγράμματα υπάρχουν, τα οποία με αξιοκρατικά κριτήρια ο καθένας μπορεί να συμμετέχει και να ενισχύσει την ταυτότητά του πάνω απ' όλα και κατά δεύτερον την τσέπη του. Επειδή θα τα ξαναπούμε, υπάρχει κάποιο πρόγραμμα τώρα το οποίο είναι σε εξέλιξη και θα πρέπει να προστρέξουν οι παραγωγοί? Θα υπάρξει το πρόγραμμα μεταποίησης που το αναμένουμε στον αγροτικό τομέα, που είναι μεγάλο πρόγραμμα. Αναμένουμε το πρόγραμμα των νέων αγροτών που θα συσχετίζεται με το ΩΣΔΕ που θα γίνει την περίοδο που διανύουμε, και αναμένουμε σχέδια βελτίωσης που θα βγουν το επόμενο έτος πιθανότατα. Είναι πολύ σημαντικά. Λοιπόν, εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πραγματικά θερμά για αυτή την άμεση επικοινωνία που είχαμε. Ήταν πραγματικά μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Εγώ το καταχάρηκα γιατί φανήκαμε χρήσιμοι στους παραγωγούς που θα ακούσουν αυτή τη συνέντευξη. Θα μιλήσουμε πάλι για τα σχέδια βελτίωσης. Ειδικά και για κάθε προϊόν έχουν μπει σε προγράμματα τα οποία είναι σε εξέλιξη, αμπελοκαλλιέργειες, ελιές κλπ. Θα έρθεις πάλι εδώ μια μέρα να τα πούμε πάλι από κοντά. Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε και εγώ. Καλή συνέχεια εύχομαι και εδώ είμαστε να ενημερώνουμε. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή σου δύναμη. Γεια και χαρά. Εσάς, καλημέρα.